Τέλεια, τα τακτοποίησα όλα, τα παιδιά είναι μέσα, παίζουνε. Σήκω καλέ, δώσε μου 10 ευρώ να πάω να πάρω κοιμά. Άντε. Γυναίκα. Ναι. Το βλέπεις αυτό το καλεράκι. Ναι. Το βλέπεις μέσα στον καθρέφτη. Το βλέπω, ναι. Αυτό είναι το δικό σου. Εγώ θα τον πάρω τον κοιμά. Καλέ, δεν το πιστεύω. Βαγγέλη, ξύπνα καλέ, θα έρθει κόσμος. Δώσε μου λεφτά, να πάω να πάρω κρέας, δώσε μου λεφτά. Δεν το πιστεύω. Γυναίκα. Τι είναι αυτό, Το άντε βλέπεις το πάλι. καλεράκι. Το βλέπω, ναι. Το βλέπεις αυτό εκεί μέσα στον καθρέφτη. Ναι, το βλέπω. Αυτό εκεί είναι το δικό σου. Εγώ κρέας θα πάρω, να ξέρεις. Αχ, τέλεια. Φάγαν όλοι μπριζολίτσα, όλα τακτοποιημένα. Αχ, να κοιμηθούμε τώρα, δόξα τω Θεώ. Φύγε καλέ, φύγε από εδώ. Αχ, τι, σε παρακαλώ. Τίποτα. Κοίταξε να δεις. Το βλέπεις αυτό το κορμάκι εδώ, το θεϊκό. Το βλέπουμε Το ανάλογα. βλέπεις? Το βλέπεις? Αυτό εκεί είναι το δικό σου. Αυτό είναι του Χασάπη.